Λοιπόν, πριν πάμε στην εκκλησία, αφού έχουμε βάψει όλα μας τα αυγά, πρέπει να βρούμε το πιο γερό αυγό για να τους κερδίσουμε όλους. Τι και είναι Πάσχα, τη νίκη θέλουμε όλοι. Βρίσκουμε τα πιο μικροκαμωμένα αυγά, λίγο έτσι μυτερά. Δοκιμάζουμε στο δόντι. Κάποια είναι πιο βαριά, φαίνεται. Και αφού καταλήξουμε στο σωστό, το είναι καλό. Αν και όμορφο, λυπάμαι να το σπάσω. Δεν θα με απογοητεύσει όμως. Πάμε να τσουκρίσουμε αυγά, παρακαλώ, βοηθέ. Αυγό. Χριστός Ανέστη. Έλα, κόλλο. Έχασα. Συμβαίνει καμιά φορά. Πάρε και ένα, 2, 3, 4 αυγά μαζί σου για τους υπόλοιπους. Το Πάσχα πλησιάζει, οπότε ήρθε η ώρα να δούμε διάφορους τρόπους που μπορούμε να βάψουμε τα πασχαλινά μας αυγά. Δείτε το βίντεο για να πάρετε μερικές ιδέες. Για το σωστό βράσιμο προσέχουμε τόσο το νερό όσο και τα αυγά να είναι σε θερμοκρασία δωματίου. Βάζουμε στην κατσαρόλα τα αυγά, το νερό και 2 κουταλιές ξύδι. Μόλις αρχίζει να κοχλάζει, χαμηλώνουμε και βράζουμε για 12 λεπτά. Για τον πρώτο τρόπο θα χρειαστούμε κυρομπογιές σε διάφορα χρώματα. Παίρνουμε ένα σκεύος και ξεκινάμε να κάνουμε ξύσματα με τις κυρομπογιές αυτές. Όσα περισσότερα χρώματα, τόσο το καλύτερο. Παίρνουμε ένα αρκετά ζεστό αυγό και ξεκινάμε να το σκεπάζουμε. Η κυρομπογιά λιώνει και δημιουργεί απίστευτα σχέδια. Μπορείτε επίσης να χρησιμοποιήσετε τις κυρομπογιές απευθείας πάνω στο αυγό. Βάλτε φαντασία και εξιδιπλώστε το Πικάσο που κρύβεται μέσα σας. Για τον δεύτερο τρόπο θα χρειαστούμε αφρό ξυρίσματος και χρώματα ζαχαροπλαστικής. Αρχικά προσθέτουμε τον αφρό ξυρίσματος σε ένα σκεύος. Στη συνέχεια ρίχνουμε τα χρώματα που μας αρέσουν. Τα αναμειγνύουμε μεταξύ τους. Βουτάμε απαλά τα αυγά, τα σκεπάζουμε και τα αφήνουμε για τουλάχιστον 20 λεπτά. Για τον τρίτο τρόπο θα χρειαστούμε χρώματα ζαχαροπλαστικής και βαζάκια με καυτό νερό. Προσθέτουμε από 2 κουταλιές ξύδι σε κάθε βαζάκι. Το καυτό νερό και τα χρώματα ζαχαροπλαστικής. Όσες περισσότερες σταγόνες, τόσο πιο έντονο το χρώμα. Προσθέτουμε τα αυγά αφού έχουν κρυώσει και τα αφήνουμε για τουλάχιστον 15 λεπτά. Είδα στο ίντερνετ ότι μπορούμε να ζωγραφίσουμε πάνω στο αυγό με μία κυρομπογιά και μετά να το βουτήξουμε στη βαφή. Λέει θα μείνει το σχέδιο. Για να δούμε. Για τον τέταρτο τρόπο θα χρειαστούμε ομά αυγά, καλσόν το οποίο θα έχουμε κόψει σε μικρότερα κομμάτια και φύλλα ή άνθη της αρεσκίας μας. Νερό για να τα κολλήσουμε πάνω στα αυγά μας. Παίρνουμε το φύλλο της επιλογής μας, το βουτάμε καλά στο νερό και το κολλάμε πάνω στο αυγό. Βάζουμε ό,τι προεξέχει, το πατάμε να φαίνεται ομοιόμορφο, όπως ακριβώς το θέλουμε και παίρνουμε το καλσόν. Τυλίγουμε τα αυγά όπως βλέπετε και στη συνέχεια κάνουμε έναν καλό κόμπο. Κόβουμε το καλσόν που προεξέχει με ένα ψαλίδι. Ακολουθούμε την ίδια διαδικασία και για τα υπόλοιπα αυγά.
Για τη μία φυσική βαφή θα χρειαστούμε κόκκινο λάχανο, για την άλλη κρεμμυδότσουφλα. Αφού προσθέσουμε αρκετό νερό, βάζουμε ένα-ένα προσεκτικά τα αυγά μας στην κατσαρόλα. Προσπαθούμε να τα καλύψουμε. Βράζουμε για 20 λεπτά και στη συνέχεια αφήνουμε τα αυγά μέσα στη βαφή από 4 ώρες μέχρι και όλη τη νύχτα. Ήρθε η ώρα για την αποκάλυψη λοιπόν. Περνάμε σε αυτό εδώ με τον οφρό ξυρίσματος. Να δούμε. Το αποσύρουμε από τον αφρό μάλακα και το σκουπίζουμε ελαφριά. Πήρε ένα χρωματάκι. Ναι. Δεν είχε μεγάλη επιτυχία αυτό. Βγάζω και το άλλο, το πιο σκούρο. Είναι λίγο καλύτερο. Ναι, θα είναι σίγουρα λίγο καλύτερο. Αφού λοιπόν τα βγάλαμε και τα σκουπίσαμε και τα ξεπλέναμε, έχουμε ένα αποτέλεσμα παλ. Θα μπορούσαν και καλύτερα, γιατί είναι πολύ της μόδας το παλ και είναι και γλυκούτσικα. Αυτό που πρέπει να προσέξουμε είναι όμως ότι δεν τα τρώμε. Αυτά είναι μόνο για διακόσμηση, γιατί χρησιμοποιήσαμε προξυρίσματος. Πάμε στο επόμενο. Και πάμε στα χρώματα ζαχαροπλαστικής. Ας ξεκινήσουμε με αυτό εδώ το κόκκινο πορτοκαλί. Τα άφησα περίπου 20 λεπτάκια. Το βάζουμε στο χαρτί κουζίνας. Ίσα ίσα το στεγνώνουμε. Ταραν! Να πούμε επίσης εδώ πέρα ότι αυτό ήταν το αυγό που είχα βάψει με την κυρομπογιά. Ένας ήλιος αχνοφαίνεται, αλλά ούτε αυτό έχει πολύ επιτυχία. Παρ' όλα αυτά το χρώμα είναι πάρα πολύ ωραίο. Ωραίο, ζωντανό. Κοιτάξτε το μοβ. Δείτε το. Το μοβ το μελιτζανί το καλό. Δείτε το τι ωραία. Με χρώματα ζαχαροπλαστικής μπορείτε να τα βάψετε εύκολα με τα παιδιά σας, με τους μαθητές σας και τρώγονται. Πάμε και στον τρίτο τρόπο. Με τα φυσικά χρώματα, με τα κρεμμυδόφυλλα και με το κόκκινο λάχανο. Μην τα έχετε πάρα πολλές μέρες κλειστά. Μυρίζουν λίγο. Παναγία μου, σαν να έχω κάνει φαγητό, δεν ξέρω τι φαγητό. Ευτυχώς στο βίντεο δεν περνάει μυρωδιά. Παίρνουμε το αυγουλάκι με το καλσόν, το κόβουμε και το βγάζουμε. Κοιτάξτε το. Για να ολοκληρώσουμε τα αυγά μας, θα χρειαστούμε να τα γυαλίσουμε για να φαίνονται έτσι όμορφα, ζωντανά. Για γυάλισμα εγώ χρησιμοποιώ ελαιόλαδο. Όλα αυτά τα υλικά που βγαίνουν στα σούπερ μάρκετ κολλάνε, δεν έγινα. Λαδάκι του Θεού. Έβαλα εδώ πέρα στο πιατάκι, λάδι. Παίρνουμε χαρτί κουζίνας, βουτάμε λίγο, φανταστείτε, ίσα ίσα. Θα κάνουμε με αυτό το λάδι πάρα πολλά αυγά και έτσι όπως είναι, το βάζουμε λίγο, έτσι απαλά. Τα μποναριστά, μην χαλιάσουμε την ωραία βαφή. Έτοιμο! Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Αν σας άρεσε κάντε ένα like και μια εγγραφή στο κανάλι μου, να δείτε περισσότερα βίντεο. Πατήστε και το κουδουνάκι να ξέρετε πότε ακριβώς ανέβηκε το βίντεο. Και περιμένω φωτογραφίες σας. Φτιάξτε τα δικά σας αυγά. Και μετά πάτε τα. Να σας κεράσω ένα αυγουλάκι, θα θέλατε? Ποιο προτιμάτε, αυτό με τη σοκολάτα, αυτό με το λάχανο? Αυτό ήταν το βίντεο. Στο σημερινό βίντεο. Το Πάσχα πλησιάζει.